Ποια ήταν η αντίδραση του ερασιτέχνη ΠΑΟΚ στην ανάγνωση του μνημονίου για τη νέα Τούμπα από την ΠΑΕ ΠΑΟΚ? Ο ΑΣ ΠΑΟΚ μέσω του εκπροσώπου τύπου τόνισε πως δεν επιθυμεί να μπει σε μια λογική διαρροών και ότι είναι πάντα στη διάθεση της ΠΑΕ για να συζητήσει το οτιδήποτε. Ο ερασιτέχνης ΠΑΟΚ αντέδρασε το μεσημέρι της Τρίτης στη χθεσινοβραδινή διαρροή της ΠΑΕ μετά την παράδοση του μνημονίου για τη νέα Τούμπα. Ο εκπρόσωπος τύπου του ερασιτέχνη του δικεφάλου του Βορρά Γιώργος Βενής έκανε μια ανάρτηση στον προσωπικό του λογαριασμό στο Facebook σχετικά με την κίνηση αυτή της ΠΑΕ. Εκείνος εξήγησε μέσω αυτής πως ο ερασιτέχνης δεν σκοπεύει να ακολουθήσει μια λογική διαρροών, όπως και δεν έχει κάνει μέχρι στιγμής, ενώ τόνισε πως θα είναι πάντα δίπλα στην ΠΑΕ. Πρόσθεσε πως περιμένει την επίσημη τοποθέτηση για το θέμα, ξεκαθαρίζοντας παράλληλα πως είναι πάντα στη διάθεσή της για οποιαδήποτε συζήτηση χρειαστεί να γίνει. Χαρακτηριστικά ανέφερε στην ανάρτησή του: ο ερασιτέχνης ΠΑΟΚ εκτιμά ότι είναι προτιμότερο να μην μπει σε μια λογική διαρροών για την επίτευξη ενός κοινού στόχου. Μια λογική διαρροών, εξάλλου, οι θύνοντες του ερασιτέχνη ΠΑΟΚ δεν θα ήθελαν να γίνει. Πρακτικά υπάρχει μόνο ένα μνημόνιο και είναι αυτό που παρέδωσε χθες η ομάδα εκπροσώπων του ερασιτέχνη ΠΑΟΚ στην ΠΑΕ ΠΑΟΚ και το οποίο ψηφίστηκε από το Διοικητικό Συμβούλιο του. Με γνώμονα το συμφέρον του ΠΑΟΚ και την προάσπιση της ιστορίας του, ο ερασιτέχνης ΠΑΟΚ είναι πάντα δίπλα στην ΠΑΕ και με αίσθημα ευθύνης και επιθυμίας υλοποίησης του ονείρου του κάθε ΠΑΟΚΣί, περιμένει την επίσημη θέση της ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Σαφώς και είναι στη διάθεση της ΠΑΕ για να συζητήσουν τις λεπτομέρειες και να προχωρήσουν στις απαραίτητες διευκρινήσεις.